Έχουν τη δυνατότητα να πάνε και να εξασφαλίσουν το μαγικό εισιτήριο. Λοιπόν, ωραίες στιγμές, αλλάζοντας τώρα τόπο, θα ζήσουν και στην Θάσο από τις 5 Ιουλίου που ξεκινάει ένα πολύ ενδιαφέρον φεστιβάλ. 5 Ιουλίου ξεκινάει το φεστιβάλ Φιλίππων Θάσου και θα κρατήσει μέχρι την 1η Σεπτεμβρίου. Το φετινό φεστιβάλ είναι αφιερωμένο στην πόλη της Καβάλας λόγω των 100 χρόνων από την απελευθέρωσή της και στο μεγάλο μας παιδί Κωνσταντίνο Καβάφη για τα 150 χρόνια από τη γέννησή του. Πρόκειται για ένα πολύ πλούσιο πρόγραμμα, το οποίο περιλαμβάνει παραστάσεις θεάτρου, χορού, αναγνώσεις ποιημάτων, προβολές ταινιών, έκθεση εικαστικών και φωτογραφίας. Η έναρξη του φεστιβάλ γίνεται με το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδας και την Ειρήνη του Αριστοφάνη, που μετά από πολλά χρόνια κάνει πρεμιέρα στους Φιλίππους. Και βέβαια το πρόγραμμα περιλαμβάνει παραστάσεις του Εθνικού Θεάτρου, του Φεστιβάλ Αθηνών Επιδαύρου, παραγωγές δημοτικών περιφερειακών θεάτρων και του Ελεύθερου Θεάτρου. Το πρόγραμμα συμπληρώνουν 2 μουσικά αφιερώματα στο Μίκη Θοδωράκη και τον Απόστολο Καλδάρα. Οι εκδηλώσεις ολοκληρώνονται με 2 παραστάσεις της Εθνικής Όπερας της Σόφιας και όσοι βρεθείτε εκεί σίγουρα θα περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Σοφία Τσίπα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς συνεχίζουμε με τα πολιτιστικά μας και από το στούντιό μας στη Θεσσαλονίκη θα βρούμε τον κύριο Αλέξανδρο Χαχαλή, μουσικοσυνθέτη. Καλό σας απόγευμα, κύριε Χαχαλή. Καλό απόγευμα.